Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας και της ΚΝΕ αλλά και απλοί πολίτες στον Τύρναβο από κοινού με το Δήμαρχο Στέλιο Τσικερτσί επικεφαλής μπλοκάρισαν χθες φορτηγά με πυρομαχικά που κατευθύνονταν στην Ουκρανία. Η Δημοτική Αρχή Τυρνάβου βρίσκεται σήμερα εδώ. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ ώστε και δεν πρόκειται να κάνουμε πίσω ώστε να γυρίσουν τα φορτηγά, τα ιδιωτικά φορτηγά που τα καταγγέλουμε την ελληνική κυβέρνηση που μας λέει ότι δεν είμαστε μπλεγμένοι στους πολέμους από το στρατόπεδο της ΠΑΠ στο Δαμάσι να φεύγουν πυρομαχικά, το ελληνικά πυρομαχικά πληρωμένα από τον Ιδρώτα και το αίμα του ελληνικού λαού που ματώνει καθημερινά και να φεύγουν και να πάνε στην Ουκρανία και να μπλεχτούμε σε έναν πόλεμο στον οποίο δεν έχουμε θέση, διότι κανένας λαός δεν έχει θέση σε υπερεαλιστικούς πολέμους. Παρέμβαση στην κινητοποίηση έκανε και ο Βασίλης Μεταξάς, βουλευτής του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, τονίζοντας πως οι λαοί έχουν τη δύναμη να παρέμβουν δυναμικά στις εξελίξεις και να δώσουν διέξοδο από τους υπερεαλιστικούς πολέμους. Η χώρα μας, η περιοχή έχουν μετατραπεί σε ορμητήριο πολέμου με τις βάσεις στην 110, σε άλλες περιοχές στον Βόλο, παντού. Απαιτούμε τώρα να κλείσουν, όπως και το στρατηγείο στην πρώτη στρατιά. Δεν έχουν θέση στο τόπο μας οι φωνιάδες των λαών. Τελικά μετά την κινητοποίηση τα φορτηγά δεν διέβησαν από τον Τύρναβο για Λασσόνα και επέστρεψαν πίσω.